Έλα, 18, Βίκτορ Όσκαρ, Γκολφ 111, ο Πάνος, η Νότια Ελλάδα. Έλα Τζίμι, για σένα, over. Ρε παιδί μου, το Voice of Greece ακούγεται από την κάθε γωνία της Ελλάδας. Τι τρέλα είναι αυτή ρε που κουβαλάμε. Μπορεί να λίγη, αλλά είμαστε τρελοί. Τελείωσε. Γεια σου φίλε μου Παναγιώτη. 18 Βίκτορ Όσκαρ Γκολφ 111. You are in my log. Ράδιο 5, Σαντιάγκο 1. 0 έως 1 από Σαντιάγκο. Ράδιο 5 τώρα. Σούπερ 5, πολύ ωραία. Σου κάνουμε εκπομπή εδώ από την βορειοδυτική πλευρά της Άνδρου. Κάτσε να σου στείλω τώρα με το Hamlet Gator. Σου στείλα το πρωί από τη χώρα. Τώρα θα σου στείλω από τη δυτική πλευρά του νησιού να δεις πού βρισκόμαστε και να καταλάβεις ακριβώς πού είναι. Λοιπόν, θα στείλω αυτή τη στιγμή το email να το δεις όταν θα πάω στο σπίτι Παναγιώτη. Έλα πάρε. Καλώς, ελήφθης Δημήτρη. Έχω και ένα μικρό βιντεάκι εδώ. Έτσι, σήματα δεν έχω, 5-2 τα σήματά σου με την προενίσχυση μέσα με το ICOM, έτσι, το 706. Και η κεραία είναι mobile υπόψη, έτσι, γιατί βρέχει. Αλλιώς θα είχα οργανωθεί καλύτερα, θα έφερνα την κάθετη και θα ακουγόμαστε καλύτερα. Λοιπόν, ίσως αύριο απόγευμα, δεν ξέρω μέχρι τι ώρα θα είσαστε εκεί πέρα, έτοιμος.